Αβάντι, έλα. Κατευθυνόμαστε προς τη μονή του Μέγα Σπηλαίου. Η μονή βρίσκεται 10 χιλιόμετρα βόρειο-ανατολικά των Καλαβρίτων, στο δρόμο που ενώνει την Εθνική Οδό Πατρών Αθηνών με τα Καλάβρητα. Και είναι χτισμένη, όπως το είδατε και πριν που περάσαμε, στο άνοιγμα ενός μεγάλου φυσικού σπηλαίου, από όπου και το όνομά της οροσειράς του Χελμού, επάνω από την απότομη χαράδρα του Βουραϊκού ποταμού, σε υψόμετρο 940 μέτρων. Απόλυτα εναρμονισμένο με το άγριο και εντυπωσιακό τοπίο της περιοχής, το οκταόροφο συγκρότημα της Μονής καθυλώνει και τον πιο αδιάφορο επισκέπτη. Το καθολικό της Μονής, σκαμμένο στο βράχο, είναι ναός σταυροειδής, εγγεγραμμένος με 2 ναύτες. Ο κύριος ναός έχει τοιχογραφίες του 1653. Αξιόλογα μαρμαροθετήματα στο δάπεδο, ξυλόγλυπτο τέμπλο και άλλα. Ενώ στον Άρθικα οι τοιχογραφίες ανάγονται στις αρχές του 19ου αιώνα. Να κάνουμε μια μικρή ιστορική αναδρομή. Η Μονή, η οποία θεωρείται η αρχαιότερη στην Ελλάδα, χτίστηκε το 362 μετά Χριστόν από τους Θεσσαλονικείς αδελφούς μοναχούς Σιμεών και Θεόδωρο. Ενώ οι δύο αδελφοί βρίσκονταν σε Ιεροσόλυμα, είδαν ο καθένας ξεχωριστά μια οπτασία, με την εντολή να μεταβούν στην Αχαΐα και να βρουν την ιερή εικόνα της Παναγίας από μαστίχα και κερί, φιλοτεχνημένη από τον Ευαγγελιστή Λουκά. Ύστερα από αλλεπάλληλες περιπλανήσεις και αποκαλυπτικά όνειρα, συνάντησαν εδώ, το 362 μετά Χριστόν, την κόρη Εφροσύνη, βοσκοπούλα από το χωριό Γαλατά της Αχλωρού σήμερα. Η Εφροσύνη τους οδήγησε στο σπήλαιο που βρισκόταν η αναζητούμενη ιερή εικόνα, την οποία είχε ανακαλύψει νωρίτερα η ίδια Θεία Βουλή, και με την οδηγία ενός τράγου από το κοπάδι της, που πήγαινε στο σπήλαιο για να πιει νερό από την πηγή που βρισκόταν εκεί. Η πηγή αυτή του σπηλαίου, μαρμάρινη κατόπιν, αποτελεί σήμερα το γνωστό με το όνομα η πηγή της κόρης Αγίασμα, ενώ η Εφροσύνη τιμάται ως Αγία. Η ιερή εικόνα, σύμφωνα με την παράδοση, βρισκόταν δίπλα στην πηγή που φυλασσόταν από ένα φοβερό δράκο, ο οποίος σκοτώθηκε από κεραυνό όταν επιτέθηκε στους δύο μοναχούς που προσπαθούσαν να καθαρίσουν τον ιερό χώρο από την πυκνή βλάστηση. Στη συνέχεια, οι δύο μοναχοί κατασκεύασαν μικρό ναό και μερικά μικρά κελιά με τη συνδρομή του πλήθους των πιστών, που συνέρεαν για να προσκυνήσουν τη θαυματουργή εικόνα της Θεοτόκου. Πολλοί μάλιστα από τους πιστούς παρέμεναν για άσκηση. Σιγά σιγά λοιπόν η Μονή έγινε μία από τις πλέον πολυμονάχους μονάς και γνώρισε μεγάλη εκμή και έγκλη. Ο αρχικός ναός σωζόταν μέχρι το 1934, οπότε και καταστράφηκε από πυρκαγιά. Στην περιουσία της Μονής περιλαμβάνονταν ακίνητα στην Κωνσταντινούπολη, στη Σμύρνη, στη Θεσσαλονίκη και μεγάλες εκτάσεις στην Αχαΐα και την Ηλία, τα λεγόμενα μετόχια. Η Μονή καταστράφηκε τουλάχιστον 4 φορές από πυρκαγιές. Το 840, το 1400, το 1640 και το 1934. Πάντοτε όμως η Αγία Εικόνα σωζόταν με τρόπο θαυμαστό. Ο αυτοκράτορας Ανδρώνικος ο Γέρον ξανά χτίσε το μοναστήρι το 1285 μετά από πυρκαγιά τότε. Το Μέγα Σπήλαιο έπαιξε σημαντικό ρόλο στις εξεγέρσεις κατά των Τούρκων. Το 1770, όπως είπαμε και νωρίτερα για τα Καλάβρητα, ο Μητροπολίτης Πατρών Παρθένιος, επικεφαλής ενόπλων, πολιόρκησε τα Καλάβρητα. Τότε, ο ηγούμενος της Μονής του Μεγάλου Σπηλαίου, με άλλους μοναχούς και με το σταυρό αναχείρας, πήγε στα Καλάβρητα, όπου μεσολαβώντας κατόρθωσε να πάυσει η πολιορκία και να αποχωρήσουν ασφαλείς οι τουρκικές οικογένειες. Χάρη σε αυτή την πράξη του ηγούμενου, όταν κατόπιν κατεστάλλει η Επανάσταση και ορδές Αλβανών λαιλατούσαν την Πελοπόννησο, η Μονή κατόρθωσε να διασωθεί και ταυτόχρονα να σώσει και πολλές ζωές Ελλήνων. Τώρα
Τώρα, κατά την Επανάσταση του 1821, η Μονή αποτέλεσε φάρο της Ορθοδοξίας και του Ελληνισμού, αλλά και κέντρο αντίστασης κατά των κατακτητών και παρότι δέχτηκε πολλές επιθέσεις, ποτέ δεν κατακτήθηκε. Το γεγονός που ξεχώρισε ήταν η απόκρουση της επέλασης του Ιμπραήμ τον Ιούνιο του 1827. Ιστορική ήταν η απάντηση του τότε ηγούμενου Δαμασκηνού στους Τούρκους. Τους είπε «Δια να προσκυνήσομεν είναι αδύνατον. Αν έλθεις εδώ να μας πολεμήσεις και μας νικήσεις, δεν είναι μεγάλων κακών, διότι θα νικήσεις παπάδες. Αν όμως νικηθείς, θα είναι ντροπή σου». Και πραγματικά αναγκάστηκε να αποσυρθεί χάρη στη γενναία άμυνα από τους Πετμεζαίους και τον Φωτάκο. Στους νεότερους χρόνους καταστράφηκε πάλι από πυρκαγιά η Μονή και ανοικοδομήθηκε το 1937, έχοντας τεθεί υπό την αιγίδα του βασιλέως Γεωργίου Β, που θεμελίωσε και τη νέα πτέρυγα. Το Δεκέμβριο του 1943, τα ναζιστικά στρατεύματα λαιλάτισαν το μοναστήρι και εκτέλεσαν 16 άτομα, επισκέπτες, υποτακτικούς αλλά και μοναχούς. Ακόμη 9 μοναχοί εκτελέστηκαν στη θέση ψηλός σταυρός. Τα εναπομείναντα κελιά από την πυρκαγιά του 1934 πυρπολήθηκαν κι αυτά και μετά τον πόλεμο ανεγέρθηκαν νέα κτίρια. Σημαντικά κοιμήλια της Ελληνικής Επανάστασης διαθέτει ένα σπάνιο λάβαρο με τις μορφές 3 Βυζαντινών αυτοκρατόρων. Επίσης συγκύλια, χειρόγραφα με εξαίρετες μικρογραφίες, πολύτιμους χρυσούς σταυρούς με τίμιο ξύλο, χαλκογραφίες, προσωπογραφίες, Ευαγγέλια σε περγαμηνές, το ομοφόριο του Χρύσανθου Νοταρά, χρυσοκέντητους επιτάφιους, αντιμήνσια, βυζαντινές εικόνες μεγάλης αξίας και άλλα πολλά. Μεγάλης αξίας είναι και η βιβλιοθήκη της Μονής με περισσότερους από 3.000 τόμους βιβλίων. Περισσότερους από 3.000 τόμους βιβλίων και πλήθος παλαιοτύπων. Σε ειδικό παρεκκλήσιο φυλάσσονται λειψανοθήκες με οστά πολλών Αγίων, καθώς και οι κάρες των ιδρυτών της Μονής. Εξέχουσα θέση μεταξύ των ιερών κοιμηλίων της Μονής κατέχει η θαυματουργή ιερή εικόνα της Παναγίας της Μεγαλοσπηλαιώτισσας, που είναι έργο του Ευαγγελιστή Λουκά. Μία εκ των 3 που δημιούργησε και σώζονται μέχρι σήμερα. Θα τα δούμε όλα από κοντά και θα μιλήσουμε περισσότερο. Η εικόνα της Θεοτόκου είναι ανάγλυφη, πάχους 3 πόντων και παριστά τη Θεοτόκο με το κεφάλι να γέρνει ελαφρά προς τα αριστερά, ενώ στο δεξί της χέρι κρατά το θείο βρέφος. Ο Ιησούς με το αριστερό του χέρι κρατά την Παρθένο, ενώ με το δεξί κρατά το Ευαγγέλιο, ο Ιησούς. Βλέπετε στο άλλο του χεράκι του εκεί. Τα φορέματα ήταν διακοσμημένα με χρυσοκομβυλιές. Η καταστροφική πυρκαγιά όμως του 1640, που έπληξε το μοναστήρι, αλλίωσε το χρώμα και το χρυσό των φορεμάτων, των ρούχων δηλαδή. Και σκούρινε το πρόσωπο, λόγω της πυρκαγιάς είναι έτσι μαύρο. Αμφότερα της εικόνας υπάρχουν οι αρχάγγελοι. Στα 2 δηλαδή. Πού δεν τους βλέπουμε. Κάτω Τα χρυσά είναι αυτά. Αριστερά και δεξιά. Ενώ στις 4 γωνιές τα Σεραφείμ και Χερουβίμ. 4 γωνιές. Πάνω κάτω αριστερά δεξιά. Πόσο ζωγραφισμένα. Το φόντο της εικόνας είναι γεμάτο ανάγλυφες, πιο ελαφρές του αναγλύφου των προσώπων, διακοσμήσεις. Βλέπετε, αυτά τα χρυσαφή είναι τα ανάγλυφα. Ναι. Αυτά αποτελούν και την αρχική εικόνα, στην οποία κατά διαστήματα προσθέθηκαν και άλλα στοιχεία, όπως η μεταλλική επένδυση, το φωτοστέφανο και άλλα. Σταδιακά προσθέτονταν και άλλα. Αυτά. Στο Μουσείο της Μονής υπάρχουν πολλά ιερά και εθνικά κοιμήλια, εθνικές στολές, χειρόγραφα με εξαίρετες μικρογραφίες, πολύτιμη χρυσή σταυρή με τίμιο ξύλο, χαλκογραφίες, προσωπογραφίες και άλλα. Σε ειδικό παρεκκλήσι πολλές εικόνες, λειψανοθήκες με οστά πολλών Αγίων και τις κάρες των ιδρυτών της Μονής. Το μοναστήρι γιορτάζει το 15 Αύγουστο, στη μνήμη της κοιμήσεως της Θεοτόκου. Στη Μονή αξίζει να δούμε επίσης το τρίπιο λιθάρι. Ένα άνοιγμα
από το οποίο το φως του ήλιου περνά μόνο στις 2 ησημερίες. Να Πώς στο είναι πάνω, αυτό? ψηλά, ψηλά. Πώς είναι αυτό? Πάνω. Το φως του ήλιου περνά μόνο στις 2 ησημερίες. Ακόμη την βραχώδη περιοχή Κισωτή, από την οποία τα γερμανικά στρατεύματα κατοχής το 1943 έριξαν τους πατέρες της Μονής. Αχ, τους έριξαν Τι δείξανε? Ακόμη τη βραχώδη περιοχή Κισωτή, από την οποία τα γερμανικά στρατεύματα κατοχής το 1943 έριξαν τους πατέρες της Μονής. Καθώς και πολλούς προσκυνητές και τον πύργο Φρούριο που βρίσκεται στην κορυφή του βράχου του Μεγάλου Σπηλαίου. Τώρα θα βρούμε κι άλλα. Και δίκη βαστήκα, ανάγνωτη, το 40 εξτών.